καλησπέρα. Καλώς ήρθατε και σήμερα Κυριακή στο κανάλι μου ξανά για το αγαπημένο παραδοσιακό ξύρισμα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, σήμερα ξυρίζομαι με μια πολύ αγαπημένη μηχανή, ίσως η πιο αγαπημένη, μαζί με την Slim Adjustable, και αναφέρομαι σε μια Black Beauty, μια φοβερή μηχανή. Έχω κάνει 2 βίντεο με Black Beauty, βέβαια όχι με τη συγκεκριμένη. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε με την πρώτη. Είναι αυτός ο σχεδιασμός το τελευταίο κομμάτι της Gillette και σαν Black Beauty αλλά και σαν ξηράφι ασφαλείας. Έβγαινε το 1980 έως και το 1988, που ήταν η τελευταία χρονιά για την παραγωγή ξηραφιών ασφαλείας από τη Gillette. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι, η ιδιαιτερότητά του είναι ότι το base plate είναι πλαστικό σε σχέση με την Black Beauty που όλοι ξέρουμε ότι δεν ήταν πλαστικό. Επίσης, η διαφορά είναι στην λαβή. Η κλασική είναι με ίσχυες γραμμές και αυτό είναι το μοντέλο 109 PD. Το PD αναφέρεται ως Plastic Diamond για αυτά τα σπυράκια, θα το πω έτσι, στην λαβή. Τώρα, πιο ελαφριά μηχανή, 57 γραμμάρια σε αντίθεση με τα 69 της γνώριμης σε όλους Black Beauty. Έχω πει και σε άλλα βίντεο ότι η πρώτη είχε βγει το 68, ήταν μια short, μια κοντή που θα τη δούμε σε μεθεπόμενα βίντεο. Η κωδική τώρα στις κλασικές γράφεται από κάτω. Εδώ θα το δείξω μετά και από την... θα πάω και πίσω από την κάμερα. Εδώ γράφεται στο πάνω μέρος του base plate. Η συγκεκριμένη, δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα, θα το δούμε και μετά, είναι H4 1987, τέταρτο τρίμηνο του 1987, ένα χρόνο πριν σταματήσει η αγαπημένη Gillette. Αυτή η αλλαγή των base plate είχε ξεκινήσει το 1977 με τέτοια λαβή και πλαστικό base plate, και αυτή η λαβή ήταν στο μοναδικό τελευταίο κομμάτι σχεδιαστικά. Ξυρίζει εξίσου όμορφα, το βάρος δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Εντύπωση μου έκανε και μου κάνει το πώς ακούγονται οι ρυθμίσεις. Είναι πάρα πολύ έντονες. Οι ρυθμίσεις κλασικά 9, δεν αλλάζει κάτι. Είχαν βγει οι μακριές, αυτή η 109, για να ευχαριστήσει και τον γυναικείο πληθυσμό, ξυρίζοντας τα πόδια τους οι γυναίκες για να έχουν καλύτερο κράτημα. Είχε ξεκινήσει, όπως είπα στην αρχή, με την short, η οποία ήταν αντικατάσταση της Slim Adjustable. Στη συνέχεια του ξυρίσματος θα έχω μία κρέμα γερμανική Florena, μία εκπληκτική κρέμα, ράζια κρέμα το γράφει και εδώ, του ομίλου εταιριών Bayersdorf στην Γερμανία. Πολύ ωραία κρέμα, μου θυμίζει στη μυρωδιά και την Supermax. Βέβαια θυμίζει και πολύ Nivea, γιατί τα προϊόντα της Nivea από το 1989, μετά την επανένωση της Γερμανίας, τα κατασκευάζει η Florena, μια πολύ παλιά εταιρεία. Το 1920 κατοχυρώθηκε η ονομασία Florena. Έχει ξεκινήσει πιο παλιά με την κατασκευή οδοντόκρεμας τότε από έναν φαρμακοποιό. Το πινέλο στο ξύρισμά μου θα είναι συνθετικό Simpson Trafalgar TAF 3, πολύ ωραίο και αγαπημένο συνθετικό πινέλο. Στο τέλος θα έχω μια ελληνική κολόνια λεβάντα πάρα πολύ ωραία από την Open Cosmetics. Πολύ δυνατό άρωμα λεβάντας. Η λεβάντα μου αρέσει πολύ, την αγαπώ πάρα πολύ.
λεπίδα σε πρώτη χρήση Bluebird και δεν μένει από το να ξεκινήσω να δείξω λίγο την μηχανή από πιο κοντά και πάμε. Το πλαστικό base plate, όπως προείπα στην αρχή, εδώ ίσως φανεί, ναι, φαίνεται το H4, χτυπημένη η κωδική της Gillette. Θα ξεκινήσω με το 8, θα βάλω και την λεπίδα Bluebird σε πρώτη χρήση. Είπαμε στο 8 και στο δεύτερο χέρι θα κατέβω προς το 5. Σε πολύ καλή κατάσταση η μηχανή, αυτή δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ. Όχι ότι η άλλη δεν μου αρέσει, και η άλλη έχει πολύ καλό κράτημα. Αυτή βέβαια είναι κάτι ξεχωριστό. Super Adjustable 199 PD. Ξεκινάμε. Στο τέλος του ξυρίσματος θα χρησιμοποιήσω και λίγο talc με τη βοήθεια ενός στεγνού πινέλου. Το κάνω αραιά και που, είτε με πινέλο ασβού είτε με συνθετικό ή με κάποια πετσέτα. Αυτή τη φορά θα το κάνω με ένα πινέλο. Βρέχω απλά το συνθετικό μου, βάζω κρεμούλα, πιέζω λίγο μέσα, ό,τι μένει στο χέρι κατευθείαν στο πρόσωπο. Πολύ ωραίο άρωμα. Τα γένια μου είναι γεμάτα 4 ημερών. Έχω ξυριστεί αρκετές φορές με την Φλόρενα και η αλήθεια είναι ότι έχω μείνει έκπληκτος. Η τιμή της είναι χώμα πραγματικά. Έβγαζε κρέμες αυτή η εταιρεία σώματος περιποίησης χεριών, με ωραίες συσκευασίες τότε, και μάλιστα μια συσκευασία της θα την δείξω σε φωτογραφία και αυτήν. Πιστεύω ότι αντέγραψε καθαρά την κρέμα Nivea. Πιστεύω να συμφωνείτε. Φοβερή κρέμα. Λοιπόν, είμαι έτοιμος. Βρέχω την Super Adjustable και ξεκινάω. Ρύθμιση είπαμε 8. Απίστευτη μηχανή, απίστευτη κρέμα, ειλικρινά ό,τι και να μου δώσουν δεν τις αλλάζω αυτές τις μηχανές.
Μπορείς να ξυριστείς ήπια, μπορείς να ξυριστείς άγρια, ό,τι θέλεις. Το αρνητικό πλέον για τα vintage, γιατί τα παρακολουθώ όλα, σχεδόν όλα μάλλον, έχουν ξεφύγει πάρα πολύ τιμές. Μα πάρα πολύ. Αλλά ως γνωστόν το vintage ειδικά δεν έχει τιμή. Δεν μιλάω μόνο για τα ξυριστικά, σε όλα τα αντικείμενα. Super adjustable, super ξύρισμα. Ξεπλένω και πάμε για το δεύτερο. Πολύ καλό αποτέλεσμα. Η κρεμούλα, ενώ ξέπλυνα, έχει αφήσει τη γλίτσα της με την καλή έννοια. Η οποία κρέμα σηκώνει αρκετό νεράκι. Και ειλικρινά δοκιμάστε την, αξίζει 100%. Από αυτές δηλαδή σε αυτή τη τιμή, που η άποψή μου είναι ότι θα έπρεπε να είναι και θα μπορούσε να είναι και μεγαλύτερη τιμή της. Εν πάση περιπτώσει, από αυτές που κυκλοφορούν σε αυτές τις τιμές είναι αξεπέραστη. Λοιπόν, αλλάζω τη ρύθμιση και πάω 5. Και βούρια το δεύτερο χέρι. Μηχανή ρομπότ. Εντάξει, είναι έτσι το σχέδιό της, που μέσα σε 200 μηχανές να τις δεις θα την ξεχωρίσεις, θα πεις είναι Black Beauty. Μηχανή με χαρακτήρα, προσωπικότητα. Λόγω του πλαστικού base plate, ο ήχος βγαίνει λίγο διαφορετικός σε αντίθεση με την άλλη. Τέλεια. Βάζω και από το πινελάκι μου ό,τι έχει μείνει από τη Φλωρένα. Με την ελαφριά λουλουδάτη έτσι και καθαρά ξυριστική μυρωδιά. Πάμε για λεβάντα. Open Physis από την Open Cosmetics, λεβάντα αγαπημένη. Τέλεια.
Φοβερό ξύρισμα, φοβερό αποτέλεσμα. Μπορεί να γίνουμε κουραστικός, αλλά δεν αλλάζω τις vintage με τίποτα ειλικρινά. Τις λατρεύω. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά το talc που είπα στην αρχή, θα χρησιμοποιήσω μποροτάλκο. Πολλοί κόσμος δεν τα θέλει, λόγω καρκινογόνων ουσιών κτλ. Τώρα εντάξει, ώρες κάνουμε και την τρίχα τεριά, δεν θα του φας το talc, θα βάλεις λίγο. Θα με βοηθήσει το πινέλο της Botti, αυτός ο μεγάλος ασβός. Θα βάλω λίγο talc εδώ. Μ' αρέσει γιατί παίρνει την υγρασία και την γυαλάδα. Λοιπόν, είναι ένας πρακτικός τρόπος για να μην κάνεις το μπάνιο χάλια. Και κάθεται ωραία, όχι πολύ, λίγο. Τέλεια. Λοιπόν, συνοψίζω. Το talc το είδατε μόλις τώρα, πολύ λίγο έτσι να φύγει η πολύ γυαλάδα και η παραπανήσια υγρασία. Εξυπηρετεί πάρα πολύ το καλοκαίρι. Παρ' όλα αυτά, επειδή μου αρέσει, το βάζω και χειμώνα. Στο σημερινό ξύρισμα είχα Florena εξαιρετική κρέμα γερμανική, Trafalgar TAF 3 Simpson, Bluebird στην μηχανή μου, την αγαπημένη Black Beauty Super Adjustable 109 PD, το τελευταίο κομμάτι της Gillette. Στο τέλος έβαλα και την κολόνια, μάλλον όχι aftershave Lavanda, πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Οπότε φίλοι μου, φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού βίντεο. Έως το επόμενο, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Γεια χαρά.